Η ενίσχυση του διακοινοβουλευτικού διαλόγου δεν είναι διαδικαστική πολυτέλεια, είναι δημοκρατική αναγκαιότητα. Οι πολίτες ζητούν ασφάλεια, σταθερότητα, προοπτική. Ζητούν περισσότερη ενότητα και ζητούν αποτελεσματική πολιτική δράση. Εδώ ακριβώς σε αυτή τη συγκαιρία έρχεται η δική μας κρίσιμη ευθύνη, ο ρόλος των κοινοβουλίων, του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και των Εθνικών Κοινοβουλίων, και αυτός να είναι πιο καθοριστικός και πολύτιμος. Είμαστε οι θεματοφύλακες της δημοκρατικής νομιμοποίησης. Οφείλουμε να διασφαλίζουμε λογοδοσία, διαφάνεια και ουσιαστική συμμετοχή μακριά από προπαγάνδα, τοξικότητα και λαϊκισμό. Οφείλουμε να γεφυρώνουμε την απόσταση ανάμεσα στις ευρωπαϊκές αποφάσεις και την καθημερινότητα των πολιτών. Η ενίσχυση του διακοινοβουλευτικού διαλόγου δεν είναι διαδικαστική πολυτέλεια, είναι δημοκρατική αναγκαιότητα. Και μόνο μέσα από στενή συνεργασία μπορούμε να χαράξουμε ενιαίες ευρωπαϊκές πολιτικές που να αντιμετωπίζουν αποτελεσματικά τις στρατηγικές εξαρτήσεις στην ενέργεια και στις κρίσιμες πρώτες ύλες, την ανάγκη για ισχυρότερες αμυντικές δυνατότητες, την ψηφιακή και πράσινη μετάβαση, τις δημογραφικές προκλήσεις και το έλλειμμα δεξιοτήτων, τις μεταναστευτικές πιέσεις και την εργαλειοποίησή τους.